Αυτή είναι η Μικρόπολη. Μια κοσμοπολίτικη πόλη όπου όλα τα ζώα ζουν ειρηνικά και ευτυχισμένα. Και από εδώ ο Ράφι. Μην τυχόν και κλείσεις. Είναι υπάλληλος στο μουσείο και ίσως ο μόνος εργένης της πόλης που μένει στα αζήτητα. Μέχρι που μπλέκει με μια πονηρή μαγκούστα. Γεια, χαίρομαι που σε βλέπω. Την όμορφη κόρη του δημάρχου. Και τα καταχθόνια σχέδια που καταστρώνουν οι Αρουραίοι. Κινδυνεύει η αγαπημένη του πόλη να χαθεί για πάντα. Οι Αρουραίοι θα κυριαρχήσουν και η Μικρόπολη θα γίνει και πάλι δική μας. Αντιμέτωπος με ανυπέρβλητα εμπόδια, ο Ράφι ξεκινάει για μια τρελή κούρσα αυτογνωσίας, Επίθεση! θάρρους και ανατροπών. Και όταν οι καλύτεροι της πόλης αποδειχτούν τελείως άχρηστοι... Μην κουνηθεί κανείς! Αυτό το είπαμε! Πού ήσουν εσύ? Ξέχασε να κλειδώσω το αμάξι. Η μοίρα του κόσμου των ζώων κρέμεται από μια κλωστή. Τώρα! Ο Ράφι θα πρέπει να υπερνικήσει κάθε φόβο και αναποδιά. Στο μονοπάτι που θα τον κάνει το μεγαλύτερο ήρωα που γνώρισε ποτέ η Μικρόπολη. Αυτός μοιάζει με τον Ράφι. Μικρόπολης. Διατίθεται από την Evergreen Entertainment.